These are in listen-only mode. Χαίρετε. Καλώς ήρθατε στο webinar που έχουμε οργανώσει LMS Prima Additive Teaching Factory G Supplies και CNC Training Center με θέμα το πώς να ξεκλειδώσετε το μέλλον χρησιμοποιώντας το Additive Manufacturing. Οι ομιλητές σήμερα θα είμαι εγώ, ονομάζομαι Παναγής Φωτεινόπουλος, δουλεύω στο Teaching Factory Competence Center, έχω διδακτορικό στο Additive Manufacturing στις προσομοιώσεις συγκεκριμένα, το οποίο και έκανα στο LMS, σπούδασα στο Πανεπιστήμιο Πατρών μηχανολόγος μηχανικός και εργάζομαι πάνω από 8 χρόνια στην έρευνα. Μαζί μου σε αυτή την παρουσίαση είναι ο Χάρη Μπίκας. Χάρη, αν θέλεις μπορείς να πεις 2 λόγια για εσένα και το LMS. Καλησπέρα Παναγή, καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή. Επίσης, εργάζομαι ως ερευνητής στο Εργαστήριο Συστημάτων Παραγωγής και Αυτοματισμού του Πανεπιστήμιου Πατρών, εν συντομία LMS. Το διδακτορικό μου είναι επίσης πάνω σε Additive Manufacturing, συγκεκριμένα στο σχεδιασμό για Additive Manufacturing και στην επιλογή συγκεκριμένων τεχνολογιών. Και περιμένω να παρουσιάσουμε κάποια πράγματα τα οποία θεωρώ ότι θα ενδιαφέρουν το κοινό μας σήμερα. Να σημειώσω σε αυτό το σημείο ότι θα τρέξουμε και κάποια polls κατά τη διάρκεια της παρουσίασης. Θα προσπαθήσουμε έτσι να κάνουμε λίγο το σημερινό webinar λίγο πιο διαδραστικό και ελπίζουμε όντως να σας ενδιαφέρει το αντικείμενο και να τα πούμε και στη συνέχεια σε περαιτέρω πράγματα. Ευχαριστώ και πάλι. Γιάννη, μπορείς να πεις 2 λόγια για σένα. Από την πλευρά μου, ονομάζομαι Γιάννη Σταυρίδης, δουλεύω στην Prima Additive, μια εταιρεία η οποία κατασκευάζει μηχανές πάνω στις τεχνολογίες additive, χρησιμοποιώντας μέταλλο. Το background το δικό μου είναι επίσης μηχανολόγος μηχανικός. Έχω κάνει το διδακτορικό στο Πολυτεχνικό του Τωρίνο πάνω στο σχεδιασμό για additive και στη βιομηχανοποίησή του. Πλέον η θέση μου στην εταιρεία είναι σαν Application και Business Development Manager. Εύχομαι και εγώ να έχουμε ένα ενδιαφέρον webinar και καλή συνέχεια.
Πολύ ωραία. Λοιπόν, δύο λόγια για τα θέματα και την ατζέντα μας σήμερα. Στην αρχή θα κάνουμε μια πολύ γρήγορη παρουσίαση των διαφορετικών τεχνολογιών additive manufacturing. Ύστερα θα μιλήσουμε για τις εφαρμογές τους, βιομηχανικά. Κατόπιν θα μιλήσουμε για μια business perspective, για μια business οπτική του additive manufacturing, πιο επιχειρησιακά. Και ύστερα θα δώσουμε κάποιες πληροφορίες για τους οργανισμούς που διοργανώνουν αυτό το σεμινάριο. Στο τέλος θα ακολουθήσει ένα Q&A session, όπου θα μπορείτε να μας κάνετε ό,τι ερωτήσεις έχετε. Πολύ γρήγορα λοιπόν, τι είναι το additive στα ελληνικά προσθετική κατασκευή. Είναι οι διεργασίες κατά τις οποίες ένα προϊόν κατασκευάζεται στρώση με τη στρώση, ξεκινώντας από τη χαμηλότερη και ανεβαίνοντας σιγά σιγά προκειμένου να ολοκληρωθεί όλο το προϊόν. Όπως βλέπετε και στην εικόνα, αυτό δίνει πάρα πολλά πλεονεκτήματα, τα οποία θα αναλύσουμε στη συνέχεια. Σημαντικότερα εκ των οποίων είναι η μεγάλη ελευθερία που δίνει στην κατασκευή πολύπλοκων σχημάτων και το γεγονός πως δεν υπάρχει υλικό το οποίο πετιέται. Τουλάχιστον είναι πάρα πολύ λίγο σε σχέση με άλλες κατεργασίες. Υπάρχουν πολλών ειδών διαφορετικές διεργασίες που είναι additive manufacturing και έχουν κάποιες σημαντικές διαφορές μεταξύ τους. Σύμφωνα με τα παγκόσμια standards, αυτές είναι 7 διαφορετικές οικογένειες, τις οποίες θα αναλύσουμε στα επόμενα slides. Ας ξεκινήσουμε από μία από τις πρώτες που δημιουργήθηκαν, VAT photopolymerization, ή στα ελληνικά είναι γνωστή ως στερεολιθογραφία. Όλες οι διεργασίες, όπως θα δείτε, έχουν ένα όνομα το οποίο είναι το επίσημο όνομα που έχουν στα πρότυπα, αλλά πολλές είναι γνωστές πιο πολύ με τα βιομηχανικά τους ονόματα, τα commercial ονόματα, τα οποία είναι πατενταρισμένα συνήθως από κάποιες εταιρείες. Κατά τη στερεολιθογραφία, λοιπόν, χρησιμοποιείται ως βασικό υλικό η ρητίνη, στην οποία υπάρχει μια δεξαμενή όπου είναι γεμάτη με ρητίνη και υπάρχει μια πλατφόρμα, η πλατφόρμα της μηχανής, που επιτρέπει να προεξέχει ένα πολύ μικρό στρώμα μη ρευστής ρητίνης επάνω, με χρήση μιας UV λάμπας. Γίνεται επιλεκτική στερεοποίηση της ρητίνης προκειμένου να σχηματιστούν τα χαρακτηριστικά του κομματιού που αντιστοιχούν στη συγκεκριμένη στρώση, και αφού αυτό ολοκληρωθεί, ξαναπερνιέται καινούρια ρητίνη, εμβαπτίζεται το κομμάτι μας, κατεβαίνει πιο κάτω προκειμένου να έρθει κι άλλο υλικό από πάνω και αυτή η διεργασία επαναλαμβάνεται προκειμένου να φτιαχτεί το κομμάτι. Όπως είπαμε, τα υλικά σε αυτή τη διεργασία είναι φωτοπολυμερή, τα οποία γίνεται ο φωτοπολυμερισμός μέσω UV light. Προχωράμε στην επόμενη διεργασία, η οποία είναι πολύ γνωστή σε όλους μας, είναι η πιο ευρέως διαδεδομένη σήμερα. Πολλοί αναφέρονται σε αυτήν απλά ως 3D printing, τρισδιάστατη εκτύπωση. Η εμπορική της ονομασία, η πιο γνωστή, είναι το Fused Deposition Modeling, FDM, αλλά είναι γνωστή ως Material Extrusion, εξώθηση υλικού. Σε αυτήν τη διεργασία, ο βασικός μηχανισμός είναι ο εξής. Το υλικό μας βρίσκεται σε ένα καρούλι τυλιγμένο, αποτελείται από θερμοπλαστικά κατά βάση, αλλά υπάρχει η δυνατότητα αυτά να έχουν μία γέμιση εσωτερικά είτε από κάποιο μέταλλο είτε από κάποιο σύνθετο υλικό. Το υλικό αυτό περνάει από ένα σύστημα όπου στην άκρη θερμαίνεται και έχει και ένα ακροφύσιο στην άκρη προκειμένου να μικραίνει η διατομή του για να έχει την απαραίτητη ανάλυση και να δώσει τη δυνατότητα να εκτυπωθούν μεγάλες λεπτομέρειες σε μικρή κλίμακα. Όταν δημιουργηθεί η πρώτη στρώση, ύστερα αφού αυτό ολοκληρωθεί, κατεβαίνει το τραπέζι της μηχανής πιο κάτω και επαναλαμβάνεται αυτή η διεργασία μέχρι όλο το κομμάτι να τυπωθεί. Όπως είπαμε, είναι πολύ διαδεδομένη και είναι από τις πιο οικονομικές που μπορεί κάποιος να αγοράσει για οικιακή χρήση, ας πούμε. Αλλά έχει και εφαρμογές στη βιομηχανία. Επόμενη διεργασία, το material jetting. Σε αυτή τη διεργασία
γίνεται, όπως θα δούμε και στο βίντεο, στην πλατφόρμα της μηχανής, στο τραπέζι της μηχανής, κτυπώνεται το κομμάτι με τη βοήθεια κάποιων ακροφυσίων, όπου ψεκάζουν μικροσταγονίδια υλικού, τα οποία πέφτουν ακριβώς στα σημεία που πρέπει. Ύστερα περνάει ένα φως, ένα UV φως, και τα φωτοπολυμερίζει προκειμένου να πάρουν μια σταθερή μορφή, και ύστερα κατεβαίνει το τραπέζι της μηχανής πιο κάτω προκειμένου αυτό να γίνει ξανά και ξανά μέχρι ότου ολοκληρωθεί όλο το κομμάτι, όλα τα layers. Μια άλλη διεργασία, η οποία μοιάζει αρκετά με το material jetting, αλλά έχει σημαντικές διαφορές, είναι το binder jetting. Στο binder jetting η βασική διαφορά είναι η εξής, ότι υπάρχει ένα powder bed, δηλαδή το υλικό είναι σε μορφή σκόνης, πολύ λεπτή σκόνης, η οποία σκόνη απλώνεται, όπως θα δούμε και εδώ στο βίντεο, μέσω ενός συστήματος που την ρίχνει και το spreader και το compactor, όπου την απλώνουν και την πιέζουν προκειμένου να έχει έρθει ακριβώς, να έχει δημιουργήσει ένα λεπτό στρώμα, και ύστερα περνάει η κεφαλή της μηχανής, όπου ψεκάζει ένα άλλο υλικό, το οποίο είναι το binder, με βάση το οποίο γίνεται η στερεοποίηση της σκόνης επιλεκτικά, προκειμένου να σχηματιστούν τα χαρακτηριστικά του κομματιού που αντιστοιχούν σε εκείνη τη στρώση. Αφού αυτό ολοκληρωθεί, κατεβαίνει το τραπέζι της μηχανής και επαναλαμβάνει τη διεργασία. Μοιάζει με το material jetting, αλλά έχει, όπως είδατε, κάποιες διαφορές, το οποίο του δίνει σημαντικά πλεονεκτήματα, ένα εκ των οποίων είναι το ότι μπορούν με αυτή την τεχνολογία να εκτυπωθούν και μεταλλικά κομμάτια, ενώ με το material jetting δεν γίνεται. Παρ' όλα αυτά, όπως θα μάθετε, το binder jetting δίνει τη δυνατότητα για εκτύπωση μεταλλικών κομμάτιων, αλλά έχει πολλά βήματα μετεπεξεργασίας, προκειμένου αυτά τα μεταλλικά κομμάτια να πάρουν τις μηχανικές ιδιότητες που μπορούν άλλες τεχνολογίες να δώσουν με τη μία. Όπως το powder bed fusion. Το powder bed fusion είναι η πιο διαδεδομένη, ή μαζί με το directed energy deposition που θα δούμε μετά, οι δύο πιο διαδεδομένες εμπορικά διεργασίες για εκτύπωση μεταλλικών κομματιών. Στο powder bed fusion η διεργασία είναι πολύ κοντινή με το binder jetting όσον αφορά το ότι υπάρχει σκόνη, την οποία απλώνουμε με το spreader και την πιέζουμε με τον compactor, προκειμένου να υπάρχει ένα λεπτό στρώμα σκόνης. Ύστερα η ενέργεια προσφέρεται, εδώ δεν έχουμε ένα binder, αλλά εδώ έχουμε ένα laser, το οποίο επιλεκτικά λιώνει κάποια σημεία πάνω σε αυτό το λεπτό στρώμα που έχουμε σχηματίσει, προκειμένου αυτά να ενωθούν με το προηγούμενο στρώμα του υλικού, για να πάρουμε εν τέλει το κομμάτι μας. Οπότε εδώ έχουμε προσφορά μεγάλης ενέργειας, μιας και μιλάμε για αλλαγή φάσης και μιλάμε και για μεταλλικά υλικά που έχουν υψηλό σημείο, που αυτή η αλλαγή φάσης γίνεται σε μεγάλη θερμοκρασία. Εδώ έχουμε και ένα βίντεο από την Prima Additive, στην οποίο φαίνονται οι ακτίνες του λέιζερ, όπου λιώνουν το υλικό του ανώτερου στρώματος, προκειμένου να κατέβει ύστερα το τραπέζι και να συνεχίσουμε. Πρέπει να τονίσουμε πως στις τεχνολογίες powder bed δεν είναι μόνο το laser ο μόνος τρόπος που προσφέρουμε ενέργεια, προκειμένου να καταφέρουμε να ενώσουμε το πάνω στρώμα με τα παρακάτω, αλλά αυτό μπορούμε να το πετύχουμε και με electron beam, στη συγκεκριμένη τεχνολογία electron beam melting, που έχει κάποιες διαφορές, κάποια πλεονεκτήματα και κάποια μειονεκτήματα, αλλά η γενική ιδέα είναι η ίδια. Επίσης, το powder bed fusion μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για πολυμερή υλικά, όχι μόνο για μέτρα. Πάμε στην επόμενη διεργασία, το directed energy deposition. Σε αυτό δεν έχουμε powder bed. Εδώ πέρα έχουμε το υλικό φεύγει από το υλικό μας μπορεί να είναι είτε σκόνη είτε wire. Το υλικό φεύγει από το ακροφύσιο, από την κεφαλή της μηχανής, και επί τόπου
λιώνει προκειμένου να συνδεθεί με το προηγούμενο υπάρχον κομμάτι, την από κάτω στρώση, ας πούμε. Η συγκεκριμένη τεχνολογία είναι και αυτή πάρα πολύ ευρέως διαδεδομένη βιομηχανικά, για μέταλλα, και έχει πολλές εφαρμογές, και όχι μόνο στην παραγωγή νέων κομματιών, αλλά και στην επισκευή. Εδώ μπορούμε να δούμε πάλι ένα βίντεο της Prima, όπου γίνεται, συγκεκριμένη τεχνολογία χρησιμοποιείται σκόνη υλικού και όχι wire, και με ένα λέιζερ επιτυγχάνεται η απαραίτητη προσφορά ενέργειας για να συνδεθεί η νέα στρώση με την παλιά. Προχωράμε στην τελευταία οικογένεια, το sheet lamination. Αυτή ήταν δεν είναι τόσο ευρέως διαδεδομένη πλέον. Ήταν όταν ξεκίνησε το rapid prototyping, ο πρόγονος του additive manufacturing, μία από τις πιο διαδεδομένες τεχνολογίες, και χρησιμοποιούσε κυρίως χαρτί, και τα προϊόντα που δημιουργούνταν ήταν περισσότερο για πρωτότυπα και όχι για τελικά προϊόντα, αλλά υπήρξε και κάποια παραλλαγή της ίδιας διαδικασίας για μέταλλο. Πλέον δεν είναι πολύ διαδεδομένη και δεν χρησιμοποιείται ιδιαίτερα. Εδώ εγώ θα σας αφήσω και θα δώσω το λόγο στον Γιάννη, όπου θα συνεχίσει αυτό το webinar. Σας ευχαριστώ. Πριν πάμε στο ναι. Μια μικρή παρέμβαση από τη δική μου πλευρά. Είπαμε προηγουμένως ότι θα έχουμε κάποιες ερωτήσεις να κάνουμε έτσι λίγο πιο διαδραστική τη σημερινή ημέρα. Οπότε, δεδομένου ότι θα ξεκινήσουμε να μιλάμε σε λιγάκι για εφαρμογές της τεχνολογίας της διάστατης εκτύπωσης, θα ήθελα να ρωτήσω το κοινό μας ποιες είναι οι κύριες εφαρμογές για τις οποίες τους ενδιαφέρει το additive manufacturing, ποιες είναι οι κύριες εφαρμογές που τους ενδιαφέρει να χρησιμοποιήσουν αυτή τη τεχνολογία, τι θέλουν να φτιάξουν με αυτό. Είναι πρωτότυπα, είναι παραγωγή η οποία έχει να κάνει όμως με εξατομικευμένα κομμάτια, είναι παραγωγή κάποιων εργαλείων, κάποιων συσκευών, οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως βοηθητικές στον τομέα της παραγωγής τους, ή είναι παραγωγή τελικών κομμάτιων. Βλέπετε το στην οθόνη σας, ψηφίστε πάνω σε αυτό στα επόμενα κάποια δευτερόλεπτα, πριν δούμε λιγάκι τα αποτελέσματα. Ας αφήσουμε κάποια δευτερόλεπτα ακόμα. Ευχαριστώ πολύ. Δεν φαίνεται να έχουμε καινούργιες ψήφους, οπότε μπορούμε να δούμε τα αποτελέσματα. Οι περισσότεροι από εσάς είσαστε διχασμένοι μεταξύ πρωτοτύπων και παραγωγή κομματιών τα οποία είναι εξατομικευμένα. Στην τρίτη θέση έρχεται η κανονική παραγωγή κομματιών και στην τελευταία η παραγωγή εργαλείων και συσκευών τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο εργοστάσιο. Αρκετά ενδιαφέρον αποτέλεσμα, το οποίο μας βοηθάει έτσι λίγο να τοποθετηθούμε και εμείς απέναντι στις δημιουργικές εφαρμογές, τις οποίες θα δείτε σε λιγάκι. Και με αυτά, Γιάννη, πίσω σε σένα για να δούμε κάποια κομμάτια έτσι πιο εξειδικευμένων εφαρμογών και το τι είναι δυνατόν να κάνει κανείς με αυτές τις τεχνολογίες. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ, Χάρη. Ευχαριστώ, Παναγή. Λοιπόν, όπως ανέφερε ο Παναής πριν, υπάρχουν δύο κυρίως κατηγορίες, οι οποίες έχουν σαν κύριο υλικό το μέταλλο. Αυτές είναι το Powder Bed Fusion και το Directed Energy Deposition. Θα πάμε να δούμε πρώτα κάποια βιομηχανικά application για το Powder Bed Fusion και μετά για το Direct Deposition. Είδαμε πριν πώς λειτουργεί η τεχνολογία. Εδώ μπορείτε να δείτε ξανά πώς είναι το concept αυτής της τεχνολογίας. Πρέπει να πούμε ότι συνήθως το Powder Bed Fusion χρησιμοποιείται ότους παράξεις κομμάτια τα οποία έχουν ένα complexity σχετικά μεγάλο σε σχέση με τα κομμάτια τα οποία παράγονται αυτή τη στιγμή με τις συνήθεις διεργασίες και κομμάτια στα οποία μπορείς να εκμεταλλευτείς εσωτερικά διάφορα features, όπως είναι τα κανάλια ή διάφορους τοίχους, διάφορους features τα οποία έχουν πολύ
πολύ λεπτό ο thickness. Τα υλικά τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και στις δύο διεργασίες είναι πολλά. Καθημερινά αυξάνονται γιατί υπάρχει και custom παραγωγή διαφόρων υλικών και διαφόρων γραμμάτων. Ενδεικτικά να αναφέρουμε ότι με αυτή την τεχνολογία μπορούν να παραχθούν κομμάτια με βάση το χάλιβα, με βάση το νίκελ, τα γνωστά κράματα Inconel που υπάρχουν στη βιομηχανία, κράματα με βάση το τιτάνιο, κράματα με βάση το κοβάλτιο, χαλκός επίσης, διάφορα κράματα χαλκού ή καθαρός χαλκός. Πώς γίνονται όλα αυτά θα τα δούμε αμέσως τώρα με τα επόμενα application. Ξέρουμε και θα ήθελα να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι τα πλεονεκτήματα αυτής της τεχνολογίας του powder bed εστιάζονται κυρίως στον επανασχεδιασμό μερικών κομματιών. Το powder bed μπορεί να προσφέρει μεγάλη αυτονομία και μεγάλο flexibility όταν μιλάμε για ειδικές γεωμετρίες, όπου μπορούμε να επιλέξουμε εμείς που θα πάμε να προσθέσουμε υλικό, να βάλουμε το υλικό, πόσο θα πάμε να το λεπτύνουμε, ώστε να έχουμε και καλό performance, αλλά να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερο βάρος. Επίσης, όπως έλεγα πιο πριν, είναι σημαντικό ότι σε αυτή τη τεχνολογία μπορούμε να δημιουργήσουμε εσωτερικά κανάλια που πριν με τις υπάρχουσες διεργασίες δεν είναι δυνατόν. Στο επόμενο slide θα δούμε επίσης ένα παράδειγμα, ας πούμε, ενός κομματιού που έρχεται από το κόσμο του motorsport. Είναι ένα κομμάτι το οποίο εδράζεται στη ρόδα του αυτοκινήτου και συνδέει τα ψαλίδια με το σασί. Αυτό το κομμάτι, χρησιμοποιώντας τις συνήθεις διεργασίες, θα είχαμε αρκετό υλικό σε σημεία όπου μπορούμε να το αποφύγουμε και θα είχαμε επίσης προβλήματα με το assembly του. Δηλαδή, στις άλλες καταστάσεις θα έπρεπε να δημιουργήσουμε 2 ή και 3 διαφορετικά κομμάτια για να ολοκληρώσουμε το assembly της ρόδας. Με το Powder Bed Fusion είναι δυνατόν να κάνουμε optimize τη δομή του, βάζοντας νεύρα συγκεκριμένα σε σημεία που το κομμάτι δέχεται πιο πολύ φόρτιση και με αυτά τα νεύρα να αποφύγουμε περαιτέρω υλικό. Μπορούμε επίσης να ενώσουμε πάνω από ένα κομμάτια μαζί σε ένα assembly και να εκτυπωθεί αυτό. Προφανώς υπάρχει πολλή δουλειά στο πώς θα το τοποθετήσεις στην πλατφόρμα που γίνεται η διεργασία και πόσα supports θα βάλεις ώστε να στηρίξεις τη δομή του και να έχεις στο τέλος ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Προχωρώντας, θα ήθελα να σας δείξω ένα application που έρχεται από την αυτοκινητοβιομηχανία. Είναι ένα heat exchanger, δηλαδή ένα κομμάτι που ανταλλάσσει θερμότητα. Είχε σχεδιαστεί μόνο με ένα σημείο, με ένα thickness, όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι διαφορετικά, αλλά γενικά είχε σχεδιαστεί με απλές διεργασίες, δηλαδή με κοπή και με συγκόλληση. Με το additive manufacturing μπορέσαμε, μιλώντας με τον πελάτη, να δημιουργήσουμε διαφορετικά section, τα οποία θα έχουν και διαφορετική απόσταση το κάθε feature μεταξύ τους και θα έχουν και διαφορετικό thickness. Αυτό ανέβασε πάρα πολύ το performance του κομματιού του συγκεκριμένου, κατά 30%. Και ένα άλλο στάδιο το οποίο ακολούθησε ήταν αυτό της οικονομικής επίπτωσης που θα είχε στο κομμάτι. Προφανώς αυτό εξαρτάται πολύ από το productivity των μηχανών, από το πώς θα τοποθετήσεις αυτά τα κομμάτια, οπότε υπάρχουν διαφορετικά σενάρια τα οποία ο καθένας μπορεί να αξιολογήσει, ώστε να έχει το μικρότερο δυνατό κόστος με το μεγαλύτερο performance. Προχωρώντας, πρέπει να σταθώ να πω ότι το Powder Bed Fusion έχει μεγάλη
μεγάλη εφαρμογή και πλέον το μεγαλύτερο ποσοστό των κομματιών που γίνονται των κομματιών medical και dental που γίνονται στην Ευρώπη πλέον γίνονται με Powderbed. Είναι ένα application το οποίο είναι ευρέως διαδεδομένο. Είναι ένα application στο οποίο το additive δίνει συγκεκριμένα πλεονεκτήματα, όπου μπορούμε να κάνουμε customize το κάθε αντικείμενο, το κάθε κομμάτι και να μπουν πολλά περισσότερο στην ίδια πλατφόρμα. Αυτό και αυξάνει τους όγκους παραγωγής, αυξάνει τη δυνατότητα customization που μπορεί να έχει ο πελάτης και η χρήση περισσότερο από ένα laser μπορεί πραγματικά να δουλέψει και να δώσει πλεονεκτήματα όσον αφορά το χρόνο παραγωγής. Ένα άλλο application, το οποίο έρχεται πάλι από τη βιομηχανία, υπάρχουν διάφορες εταιρείες οι οποίες έχουν ανάγκη από τα συγκεκριμένα inductors, τα οποία γίνονται με χρήση χαλκού. Ο χαλκός είναι ένα μέταλλο, ένα υλικό το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερο στο να κατασκευαστεί και να επεξεργαστεί. Το Powder Bed Fusion όμως σαν τεχνολογία προσφέρει πολλά πλεονεκτήματα, όπου μπορούν να ενωθούν διάφορα από τα εξαρτήματα των inductors μεταξύ τους και όχι μόνο αυτό, να βελτιστοποιηθούν τα εσωτερικά κανάλια, ώστε να αυξήσει το performance. Ο χαλκός, ακόμα και στις κλασικές μηχανές του Powderbed, συνήθως επεξεργάζεται με laser, με infrared laser, το οποίο είναι το κόκκινο laser, όπως λέμε. Το δικό μας πλεονέκτημα είναι ότι επεξεργαζόμαστε το χαλκό με ενός άλλου είδου laser, το οποίο λέγεται green laser. Είναι σε διαφορετικό μήκος κύματος και είναι στο σωστό μήκος κύματος, ώστε να γίνει από το υλικό καλύτερα. Άρα λοιπόν με τα green laser μπορούμε να επιτύχουμε πολύ πολύ υψηλό, πάνω από 99%, και να βελτιστοποιήσουμε το performance αυξάνοντας την ταχύτητα. Προχωρώντας, θα περάσουμε στην άλλη τεχνολογία, το Dark Deposition, όπως είπαμε, και αυτή είναι ευρέως διαδεδομένη και είναι μία από τις τεχνολογίες οι οποίες πλέον αλλάζουν το στάτους στα εργοστάσια και στις εταιρείες, γιατί μπορεί πλέον να αντικαταστήσει τις εργασίες που υπάρχουν, όπως η συγκόλληση και διάφορες άλλες. Τα μέταλλα, όπως είπα πριν, είναι τα ίδια, που μπορούν να χρησιμοποιηθούν και από τις δύο κατηγορίες. Και για να δούμε ένα πρώτο application, για παράδειγμα, όπως είπε πριν και ο Παναής, με αυτή την τεχνολογία, εκτός από κομμάτια από το 0, μπορεί να επισκευαστούν τα κομμάτια, κάνοντας ένα repair, ή μπορούν να γίνουν κάποια coating, ώστε να υποθέσουν υλικό σε συγκεκριμένα σημεία. Σε αυτή τη διαδικασία, όπως θα δούμε παρακάτω, μπορούμε να φτιάξουμε κομμάτια από το 0. Όχι, ας μείνουμε λίγο στο προηγούμενο slide. Μπορούμε να φτιάξουμε κομμάτια από το 0, αλλά το κύριο πλεονέκτημά της τεχνολογίας είναι η επανασκευή, η επιδιόρθωση. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, σε αυτό το συγκεκριμένο impeller, το οποίο είχε πρόβλημα στις αιχμές του, η εταιρεία, η Prima, δούλεψε ώστε να επιδιορθωθεί και να προχωρήσουν αντικαταστώντας τον impeller. Δίνει συγκεκριμένα πλεονεκτήματα οικονομικά, γιατί το να το επιδιορθώσεις κοστίζει πολύ πολύ λιγότερο από το να παράξεις ένα καινούριο. Ένα επόμενο παράδειγμα που έρχεται πάλι από την ενέργεια είναι η επιδιόρθωση αυτών των turbine blades που βλέπουμε εδώ πέρα,
όπου το κομμάτι, το πάνω-πάνω κομμάτι φτύρεται μετά από συγκεκριμένη χρήση και χρειάζεται να επισκευαστεί. Τα υλικά που χρησιμοποιούνται συνήθως σε αυτά τα applications είναι τα κράματα του νικελίου, όπως είναι το Inconel. Τα μηχανήματά μας έχουν τη δυνατότητα να καταλαβαίνουν με κάποια συστήματα τα περιθώρια, τα όρια του κομματιού και πάνω σε αυτό να δημιουργείται το πρόγραμμα όπου πάνε και να αποθέτουν το υλικό. Προφανώς όλα αυτά τα application γίνονται με βάση τα standards της εκάστοτε βιομηχανίας. Προχωρώντας, μπορούμε να δούμε ένα άλλο application, για το οποίο μιλάμε για coating, δηλαδή η εναπόθεση μιας τρώσης υλικού, που γίνεται κυρίως για να αυξήσουν τα χαρακτηριστικά του υλικού στην επιφάνεια, όπως είναι το hardness, η αντίστασή του. Οι δυνατότητες που δίνουμε σαν εταιρεία, αυτοματοποίηση επίσης της διεργασίας και το περιθώριο του να επιλέξει διαφορετικό setup ανάλογα με το κομμάτι, καθιστούν πλέον αυτά τα applications αρκετά διαδεδομένα. Επίσης, ένα άλλο κλείνοντας το προηγούμενο application, ήθελα να πω ότι με την τεχνολογία αυτή μπορούν να χρησιμοποιηθούν υλικά, όπως είναι το H13 και το άλλο γράμμα που βλέπετε στο slide, τα οποία έχουν υψηλό περιεχόμενο carbon και αλλιώς είναι πολύ δύσκολα να επεξεργαστούν. Με αυτή τη τεχνολογία έχεις τη δυνατότητα να κάνεις και customize το υλικό σου, αλλά και να το εναποθέσεις χωρίς να έχεις προβλήματα. Προχωρώντας, μπορείτε να δείτε ένα παράδειγμα για ένα κομμάτι το οποίο κατασκευάστηκε από το μηδέν. Δεν μιλάμε για επιδιόρθωση ή για coating εδώ, αλλά για ένα κομμάτι το οποίο έρχεται από την αεροπορική βιομηχανία, το οποίο έγινε με διαφορετικό setup, όπως σας έλεγα, από τα κλασικά, χρησιμοποιώντας ένα μικρότερο laser spot και χρησιμοποιώντας ανοχές πολύ καλύτερες από τα προηγούμενα application. Το συγκεκριμένο, γιατί επιλέχθηκε αυτό το setup, γιατί το συγκεκριμένο κομμάτι είχε πολύ λεπτά κανάλια και πολύ λεπτά features, τα οποία με τα κλασικά setup δεν μπορούσαν να παραχθούν με την τεχνολογία Direct Deposition. Προφανώς, όταν μιλάμε για κομμάτια πολύ μεγάλα, ο χρόνος είναι και μεγαλύτερος. Το συγκεκριμένο setup, το productivity έπεσε, γιατί έχουμε μικρότερο laser spot, αλλά σε τέτοια application που το quality, η ποιότητα είναι σε πρώτη ζήτηση, μπορούν να βρεθούν διαφορετικά setup ώστε να ικανοποιήσουν τη συγκεκριμένη βιομηχανία. Προχωρώντας, ένα άλλο παράδειγμα ενός κομματιού το οποίο δημιουργήθηκε από το μηδέν με τιτάνιο, χρησιμοποιώντας ένα γράμμα τιτανίου, είναι το συγκεκριμένο gearbox, το οποίο έρχεται πάλι από την αεροπορική βιομηχανία. Πρέπει να τονίσω ότι με το Direct Deposition μπορούν να επεξεργαστούν υλικά όπως το τιτάνιο και το αλουμίνιο, χρησιμοποιώντας συγκεκριμένο εξοπλισμό, όπως βλέπετε πάνω δεξιά, το οποίο δημιουργεί μια ζώνη ενός ευγενούς αερίου και προστατεύει τοπικά την εναπόθεση του υλικού. Με αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχουν προβλήματα ασφάλειας όταν μιλάμε για πιο reactive υλικά όπως είναι το τιτάνιο και το αλουμίνιο. Γιάννη, να σε διακόψω λιγάκι εδώ. Είδαμε αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα και ευχαριστώ πάρα πολύ για το υλικό. Θέλω να γυρίσω λίγο πάλι στο κοινό μας για λίγο. Είδαμε εφαρμογές από τη δική σου πλευρά σε διαφορετικά υλικά, κυρίως σε μεταλλικά υλικά. Οπότε ας πάμε στο επόμενο πόλ μας, το οποίο έχει να κάνει με το τι υλικό θα ενδιαφέρει τους περισσότερους από το κοινό μας να δουν πώς επεξεργάζεται μια τεχνολογία additive.
έχουμε περιορίσει το πόλ λίγο υπό την έννοια ότι μιλάμε κατά κύριο λόγο για μεταλλικά υλικά, σαν την περίπτωση, αλλά έχουμε ένα πολύ μεγάλο εύρος, όπως είπες προηγουμένως, ανάλογα με τις εφαρμογές που εξετάζουμε και ανάλογα με τις ιδιότητες τις οποίες θέλουμε να πάρουμε στο τελικό μας κομμάτι. Επομένως, ας δούμε λίγο τι είναι αυτό που ενδιαφέρει περισσότερο το κοινό μας. Θα αφήσουμε το πόλ κάποια δευτερόλεπτα ακόμα ανοιχτό. Έρχονται ακόμα απαντήσεις. Ωραία, ας το ολοκληρώσουμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι περισσότεροι από εσάς απαντήσατε ότι σας ενδιαφέρει κάποιος ανοξίδωτος χάλιβας, κάποιο stainless steel. Και το δεύτερο σε δημοτικότητα υλικό είναι το αλουμίνιο, οι κράματα του αλουμινίου, με τιτάνιο και ίνκον να έρχονται τρίτα και τέταρτα, μαζί με κάποια άλλα υλικά. Υποθέτω ότι πάλι αυτό έχει να κάνει με τις εφαρμογές τις οποίες εξετάζουμε και έχει να κάνει και με τις βιομηχανίες τις οποίες αφορούν οι συγκεκριμένες εφαρμογές. Για να σας ευχαριστώ, συγγνώμη για την παρέμβαση, απλά έτσι να πιάσουμε λίγο και τον παλμό του κοινού και να δούμε πώς θα μπορούσαμε να κατευθύνουμε και την κουβέντα στη συνέχεια σε θέματα τα οποία είναι έτσι πιο ενδιαφέροντα. Προχωρώντας, έχουμε αυτό το κομμάτι το οποίο μιλάει περισσότερο για το πώς μπορεί να αναπτυχθεί το additive σε κάποιο καινούριο business. Προφανώς, όντας μια τεχνολογία η οποία δεν είναι σε επίπεδα όπως οι στάνταρ τεχνολογίες, όπως είναι το φρεζάρισμα ή η συγκόλληση, πάντα υπάρχει δυσκολία στο να υιοθετηθεί από τις εταιρείες και από τις συγκεκριμένες βιομηχανίες η τεχνολογία, ώστε να αποδείξει την χρησιμότητά της. Μπορώ να σας πω ότι αυτό έχει αλλάξει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Το additive πλέον αντικαθιστά συγκεκριμένες τεχνολογίες στην παραγωγή. Είναι ένα market, είναι μια αγορά η οποία οδηγείται από τα applications. Το additive για να εισχωρήσει σε μια βιομηχανία πρέπει να βρεθεί το κατάλληλο application, ώστε να υιοθετηθεί. Υπάρχουν businesses όσον αφορά στην αυτοκινητομηχανία, στην αεροπορική βιομηχανία, όπου το additive πλέον είναι μία από τις κυρίως διεργασίες. Προφανώς υπάρχουν άλλες βιομηχανίες, οι οποίες τα application τους, οι εφαρμογές τους δεν αφήνουν ακόμα το additive να υιοθετηθεί πλήρως, γιατί ακόμα και σε επίπεδο μηχανών και σε επίπεδο έρευνας όσον αφορά το process, ακόμα δεν είμαστε ίσως στο επίπεδο. Αλλά χρόνο με το χρόνο αυτό το πράγμα αλλάζει. Υπάρχει πολλή χρηματοδότηση και υπάρχουν πολλά resources, ώστε να δοκιμαστούν καινούργια πράγματα για να βελτιστοποιηθεί, για παράδειγμα, η παραγωγικότητα των μηχανών additive. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι η αγορά του additive όσον αφορά τα μέταλλα θα έχει μια αύξηση τεράστια τα επόμενα χρόνια σε ζήτηση όσον αφορά τα συστήματα, δηλαδή τις μηχανές, τα υλικά, αλλά και τα services, δηλαδή το να μπορείς να δώσεις ένα κομμάτι το οποίο έχει γίνει με additive κατευθείαν στον end user, στον τελικό πελάτη. Πάνω λοιπόν σε αυτό το landscape που υπάρχει και πλέον και η αυτοκινητομηχανία είναι μία από τις πρώτες που υιοθετούν όχι μόνο για prototyping αλλά και για coding applications κτλ. Αλλά σε August πλέον μιλάμε όχι μόνο για prototyping αλλά και για παραγωγή. Θα δούμε ότι τα επόμενα χρόνια αυτή η αγορά θα έχει τρομερή άνοδο. Στο επόμενο slide, αυτό που ήθελα να τονίσω, για να σας δώσω και μια ιδέα το πώς προσεγγίζουμε και οι τρεις, και η Prima και το Teaching Factory, LMS, η GE Supplies, την αγορά του additive. Στόχος μας
είναι μέσω της βελτιστοποίησης των μηχανών και της διεργασίας να μειώσουμε το κενό μεταξύ των στάνταρ διεργασιών που υπάρχουν και το additive. Ξέρουμε ότι στις στάνταρ διεργασίες το κόστος αυξάνεται όσο αυξάνεται το complexity του κομματιού. Στο additive αυτό δεν ισχύει. Το κόστος δεν αυξάνεται όσο αυξάνεται το complexity. Άρα βλέπετε τη δεύτερη γραμμή, η οποία είναι διαφορετική. Και στόχος μας, μέσω της συνέργειας αυτής των τριών εταιριών και πανεπιστημίων, είναι να γεφυρώσουμε ακόμα περισσότερο αυτό το κενό, να φέρουμε την τεχνολογία, να την προσφέρουμε στους πελάτες και στις εταιρείες που έχουν προβλήματα να την υιοθετήσουν και μέσω της GE Supplies και του Teaching Factory να γίνουν κομμάτια, να παραχθούν κομμάτια και να παραχθούν applications τα οποία θα πιστοποιήσουν τα πλεονεκτήματα του additive. Σε επίπεδο μηχανών, ήδη σαν τρίμα δουλεύουμε αρκετά στο να υιοθετήσουμε καινοτόμες λύσεις όπως το laser green που ανέφερα πριν, διαφορετικά setup και μακάρι κάποια άλλη στιγμή να τα πούμε και να παρουσιαστούν οι καινοτομίες οι οποίες υιοθετούνται πλέον στην αγορά. Χάρη, νομίζω ότι το floor είναι δικό σου πλέον. Ευχαριστώ, Γιάννη. Θα συνεχίσω βασικά την ιστορία από εκεί που την άφησες. Είδες κάτι προηγουμένως το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτό είναι το πώς μπορείς να κάνεις το additive manufacturing ανταγωνιστικό με συμβατικές τεχνολογίες και πώς μπορείς να λάβεις υπόψη σου τα χαρακτηριστικά του, ώστε να μπορείς να πάρεις όσα περισσότερα γίνεται από αυτήν την τεχνολογία. Είδες κάτι πολύ σημαντικό προηγουμένως, το οποίο αφορά τη γεωμετρική πολυπλοκότητα. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια. Αυτό το οποίο πρέπει να καταλάβει κανείς όταν ξεκινήσει να ασχολείται με τα additive είναι ότι πρακτικά η γεωμετρική πολυπλοκότητα είναι δωρεάν. Έχουμε τη δυνατότητα να παράξουμε πολύ πιο πολύπλοκες δομές και αυτό σημαίνει ότι έχουμε τη δυνατότητα να παράξουμε βελτιστοποιημένα προϊόντα. Βελτιστοποιημένα προϊόντα, αυτό το οποίο σημαίνει πολλές φορές είναι προϊόντα τα οποία έχουν μικρότερο βάρος ή καλύτερη λειτουργικότητα σαν κομμάτια, επομένως έχουν ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα όσον αφορά την ίδια τη λειτουργία του κομματιού, στο πώς το αντιλαμβάνεται ο πελάτης. Έχουμε βέλτιστη κατανομή του υλικού και επομένως έχουμε λιγότερη ανάγκη να χρησιμοποιήσουμε λιγότερο υλικό από ότι για ένα κομμάτι το οποίο είναι συμβατικά κατασκευασμένο, το οποίο και αυτό παίζει σαφώς το ρόλο του, ειδικά όταν μιλάμε για πιο εξωτικά κράματα όπως κράματα Inconel, κράματα τιτανίου. Επιπλέον, έχουμε το πολύ βασικό πλεονέκτημα ότι μπορούμε να εξατομικεύσουμε την παραγωγή μας. Όταν μιλάμε για additive, μιλάμε για μια παραγωγή η οποία είναι πλήρως ψηφιακή, δεν χρειάζεται να έχω κάποιο συγκεκριμένο εργαλείο, δεν χρειάζεται να έχω συγκεκριμένες συσκευές. Μπορώ θεωρητικά κάθε κομμάτι μου να είναι διαφορετικό από το δίπλα του. Έστω και αν αυτό είναι κάποια πολύ μικρή διαφοροποίηση για να έρθει στα μέτρα του εκάστοτε πελάτη. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά το κόστος παραγωγής με additive και το βλέπουμε πάρα πολύ όσο προσπαθούμε να κάνουμε scale-up και προσπαθούμε να κάνουμε design για scale-up για να μπορούμε να σχεδιάσουμε προϊόντα ώστε να είναι κατασκευάσιμα σε μαζικό επίπεδο. Είναι το ότι μπορούμε να ενσωματώσουμε διαφορετικά προϊόντα σε ένα. Βλέπουμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από την General Motors στο πάνω δεξί κομμάτι του slide. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι μια βάση καθίσματος η οποία ενσωματώνει και τη βάση για τη ζώνη ασφαλείας. Το οποίο με μια παραδοσιακή συμβατική προσέγγιση θα χρειαζόταν 8 κομμάτια τα οποία θα έπρεπε να συνενωθούν μεταξύ τους. Θα έπρεπε να φτιαχτούν με διαφορετικές κατεργασίες. Είναι κάποια κομμάτια τα οποία είναι κομμένα σε laser, έχουν στρατζαριστεί, έχουν συγκολληθεί μεταξύ τους, έχουν συγκολληθεί με κάποια κομμάτια τα οποία έχουν προκύψει από τόρνο ή φρέζα ενδεχομένως, το οποίο χρειάζεται συσκευές, χρειάζεται πολλαπλούς προμηθευτές, πολλαπλές μηχανές, πολλαπλά στάδια. Ενώ στην περίπτωση παραγωγής του ίδιου εξαρτήματος με additive χρειάζεται μία μηχανή, τη μηχανή additive, και χρειάζεται να γίνει σχεδιασμός με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να λάβει υπόψη τα χαρακτηριστικά και
τις δυνατότητες της κατεργασίας. Μπορώ πλέον να το ενσωματώσω σε ένα κομμάτι, μπορώ να γλιτώσω βάρος, μπορώ να γλιτώσω χρόνο συνεργολόγησης, μπορώ να γλιτώσω κόστος μηχανών, μπορώ να γλιτώσω χώρο στο shop floor από τις μηχανές που δεν χρειάζομαι πλέον, γιατί έχω αντικαταστήσει 5 μηχανές με μία μηχανή additive. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει αν δούμε κάποια μικρότερα brackets. Βλέπουμε, ας πούμε, στο κάτω δεξιά κομμάτι μία μελέτη σκοπιμότητας της BMW για το i8, το οποίο στη συγκεκριμένη περίπτωση τα bracket της οροφής του είναι κατασκευασμένα από additive. Γιατί είναι κατασκευασμένα από additive? Γιατί μπορούν να χτιστούν κάποιες δεκάδες κομμάτια σε ένα batch, σε μία μηχανή με τη μία, γιατί δεν χρειάζεται να φτιαχτούν από πολλά διαφορετικά κομμάτια που θα συνενωθούν μεταξύ τους και γιατί έτσι δίνουν ένα πλεονέκτημα κόστους και χρόνου στην εταιρεία, μαζί προφανώς με το πλεονέκτημα το οποίο προκύπτει από τη μείωση του βάρους τους. Αν πάμε στο επόμενο slide, άλλο ένα, και θα επανέλθουμε σε αυτό, βλέπουμε πάλι ότι για να κερδίσουμε πλεονεκτήματα γύρω από το additive πρέπει να σχεδιάσουμε έχοντας την τεχνολογία υπόψη και ξέροντας τι μπορεί να φτιάξει τεχνολογία και τι όχι. Βλέπουμε εδώ ένα παράδειγμα ενός manifold για υδραυλικά υγρά. Ουσιαστικά αυτό το οποίο γίνεται στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ότι είχαμε συμβατικά ένα μπλοκ υλικού, το οποίο είχε κάποιες συγκεκριμένες οπές και μοίραζε υδραυλικό υγρό σε διαφορετικές παροχές. Βλέπουμε τι μπορούμε να κάνουμε όταν πάμε να το φτιάξουμε με additive το συγκεκριμένο κομμάτι. Μπορούμε είτε να κρατήσουμε το αρχικό design και ουσιαστικά να τυπώσουμε τους αυλούς τους οποίους χρειαζόμαστε μαζί με ένα περίβλημα στο σχήμα ενός κύβου, οπότε πρακτικά έχω κρατήσει τον ίδιο σχεδιασμό. Ή στο κάτω μέρος βλέπουμε έναν επανασχεδιασμό, ο οποίος είναι βελτιστοποιημένος για additive. Πρακτικά βλέπουμε ότι το κομμάτι μοιάζει πάρα πολύ. Αν παρατηρήσουμε όμως πιο προσεκτικά, θα δούμε ότι υπάρχουν μερικές διαφοροποιήσεις σχεδιαστικά. Βλέπουμε ότι, ας πούμε, στα σημεία στα οποία συνενώνονται με εξωτερικές παροχές υπάρχει μια συγκεκριμένη φλάτζα. Βλέπουμε ότι υπάρχουν νεύρα δισκαμψίας, τα οποία έχουν κάποια οβάλ κοψίματα και ο λόγος που είναι οβάλ είναι για να μπορούμε να τα χτίσουμε χωρίς υποστηρικτικές δομές με κάποια διεργασία additive και παράλληλα να δώσουν την απαραίτητη στήριξη και την απαραίτητη δισκαμψία στα συγκεκριμένα κομμάτια. Επομένως, το συγκεκριμένο design, αν και φαίνεται απλό και φαίνεται ως μια απλή προσαρμογή του από πάνω, δεν είναι. Είναι σχεδιασμένο επί τούτου για να μπορεί να τυπωθεί με βέλτιστο τρόπο με μια συγκεκριμένη διαδικασία additive. Και εδώ βλέπουμε στον δίπλα πίνακα ενδεικτικά κόστη. Το τι γίνεται στη συγκεκριμένη περίπτωση για το συγκεκριμένο κομμάτι, το οποίο ήταν τιτάνιο, ή stainless βασικά, όχι τιτάνιο, συγγνώμη, και ποιο θα ήταν το κόστος του, είτε αν προέκειται ως ένα solid block, το οποίο έπρεπε να γίνει machine με συγκεκριμένο τρόπο, να κοπεί σε 2 και 3 και 4 κομμάτια και να γίνει machine και να συγκολληθεί κτλ. Τι θα γινόταν στην περίπτωση που απλά το κάναμε κούφιο και το τυπώναμε με μια τεχνολογία additive και τι γίνεται στην περίπτωση που είναι optimized. Και βλέπουμε ότι στην περίπτωση του additive, του optimized for additive σχεδιασμού, καταλήγουμε ένα κομμάτι το οποίο είναι όχι μόνο 92% ελαφρύτερο, όχι μόνο απλούστερο στο να κατασκευαστεί γιατί είναι ένα κομμάτι, αλλά ταυτόχρονα και 87% φθηνότερο. Επομένως, βλέπουμε ότι ο σχεδιασμός για μια συγκεκριμένη τεχνολογία είναι πάρα πολύ σημαντικός. Τι προϋποθέτει ο σχεδιασμός για μια συγκεκριμένη τεχνολογία? Προϋποθέτει καλή γνώση των δυνατοτήτων και των προκλήσεων που έχει αυτή η συγκεκριμένη τεχνολογία. Τώρα λοιπόν, αν πάμε ένα slide πίσω, θα δούμε ότι αυτό το οποίο αναφέρεται ως κύριο εμπόδιο σε κάποιον για να ξεκινήσει να χρησιμοποιεί την τεχνολογία είναι κατά κύριο λόγο το υψηλό κόστος της τεχνολογίας. Δεύτερο έρχεται το θέμα τίθενται ζητήματα ποιότητας και διασφάλισης ποιότητας. Και τρίτο και τέταρτο έρχεται η περιορισμένη εμπειρία, η οποία θα δούμε συνέχεια ότι μπορεί να οδηγήσει και σε υψηλότερο κόστος, όπως είπαμε και στο κομμάτι του σχεδιασμού, αλλά και σε θέματα ποιότητας, καθώς και σχετικά το περιορισμένο εύρος υλικών. Ειδικά αυτό το τέταρτο αρχίσει να συμπιέζεται τα τελευταία
χρόνια. Όπως είπε και ο Γιάννης, πλέον υπάρχουν αρκετές τεχνολογικές εξελίξεις, οι οποίες επιτρέπουν την εκτύπωση υλικών που παλιότερα δεν θα θεωρούσαμε δυνατά, όπως π.χ. χαλκός. Επομένως, αυτά τα προβλήματα, και τα προβλήματα του κόστους και τα προβλήματα ποιότητας και τα προβλήματα του περιορισμού των διαθέσιμων υλικών, σιγά σιγά λύνονται. Σιγά σιγά η βιομηχανία πάει να τα εξαλείψει. Αυτό το οποίο δεν εξαλείφεται και μάλλον δημιουργείται ακόμα μεγαλύτερο κενό είναι το ζήτημα που έχει να κάνει με τη γνώση και την εμπειρία γύρω από αυτές τις διεργασίες, καθώς και τις δεξιότητες οι οποίες απαιτούνται, ούτως ώστε να μπορούμε να πάρουμε το βέλτιστο ή το μέγιστο από αυτές τις διαδικασίες. Αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε από τη δική μας πλευρά αυτή τη στιγμή, σε συνεργασία των φορέων που συμμετέχουν σε αυτό το webinar, είναι να στήσουμε ένα πλαίσιο και να ξεκινήσουμε να παρέχουμε υπηρεσίες εκπαίδευσης σχεδιαστών και μηχανικών για τεχνολογίες additive manufacturing και με συγκεκριμένη εμβάθυνση σε τεχνολογίες εκτύπωσης μεταλλικών υλικών. Κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Και προσπαθούμε να το κάνουμε αυτό έχοντας ένα πολύ συγκεκριμένο και δομημένο τρόπο και δίνοντας μία σειρά υπηρεσιών εκπαίδευσης, οι οποίες θα παρέχουν και συγκεκριμένη πιστοποίηση αναγνωρισμένη πανευρωπαϊκά. Αυτό το οποίο λέμε IAM-QS, International AM Qualification System. Θα πούμε περισσότερα για αυτό στο τέλος. Παναγία, να προχωρήσουμε στο επόμενο slide. Θα δούμε κάποια κομμάτια τα οποία έχουν να κάνουν με το πώς μπορούμε, πώς θα έπρεπε μάλλον, να προσεγγίσουμε το κομμάτι του business όσον αφορά το additive. Πώς μπορούμε να κάνουμε business με additive. Ανέφερε κάποια πράγματα ο Γιάννης προηγουμένως, ανέφερε κάποια πράγματα εγώ τα οποία έχουν να κάνουν με τον σχεδιασμό. Αυτό το οποίο πρέπει να γίνει κάθε φορά που εξετάζουμε ένα κομμάτι το οποίο πιθανόν να μπορεί να κατασκευαστεί από additive, είναι μια προσεκτική ανάλυση του τι χρειάζεται ο πελάτης, τι χρειάζεται ο τελικός χρήστης. Είναι το additive καλό, παρέχει ευκαιρίες? Ναι. Είναι το additive η καλύτερη λύση για οποιοδήποτε πρόβλημα? Σίγουρα όχι. Όπως καμία τεχνολογία δεν είναι η καλύτερη λύση για οποιοδήποτε πρόβλημα. Τις περισσότερες φορές, μάλιστα, ενδέχεται το additive να είναι μια παντελώς λάθος λύση, αναλόγως του τι θέλει να πετύχει ο πελάτης. Ή πολλές φορές μπορεί να υπάρχουν κομμάτια τα οποία ο πελάτης θεωρεί ότι δεν είναι πολύ κατάλληλα για additive, αλλά μέσω κατάλληλου ανασχεδιασμού και μέσω κατάλληλης στρατηγικής να μπορούμε να φτάσουμε σε ένα σημείο να έχουμε πολύ σημαντικά πλεονεκτήματα, τα οποία ενδεχομένως να μην είχαμε σκεφτεί ποτέ. Επομένως, το δεύτερο βήμα είναι να οριστεί μια τέτοια στρατηγική και να ξεκινήσει να εκτελείται μέσω κάποιων project και κάποιων υπηρεσιών, τις οποίες μπορούμε να παρέχουμε μέσω της συνεργασίας των φορέων που διοργανώνουν αυτό το webinar. Αν έχετε λοιπόν ένα κομμάτι το οποίο θέλετε να κατασκευαστεί, ή αν θέλετε να εξετάσετε τη τεχνολογία additive και δεν ξέρετε ποιο είναι το πιο κατάλληλο κομμάτι, ποια κατάλληλη διαργασία, το πιο κατάλληλο υλικό, είμαστε εδώ όλοι οι οργανισμοί που διοργανώνουν αυτό το webinar να σας βοηθήσουμε όχι μόνο να επιλέξετε το κατάλληλο υλικό και την κατάλληλη διαργασία, αλλά να προσαρμόσετε και το σχεδιασμό και να παράγετε τελικά κάποια πρωτότυπα ή κάποια λειτουργικά κομμάτια, προκειμένου να δείτε από πρώτο χέρι το τι μπορεί να κάνει το additive για εσάς. Και προφανώς το τελευταίο βήμα σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι το να έχουμε έτσι μια μακροχρόνια στρατηγική και ένα μακροχρόνιο σχεδιασμό προκειμένου να ξεκινήσετε να χρησιμοποιείτε την τεχνολογία αυτή εντός της εταιρείας σας. Γιάννη, δεν ξέρω αν θα ήθελες να προσθέσεις κάτι σε αυτό το σημείο, σαν αφορά το κομμάτι του business. Όχι, νομίζω ότι το έχεις περιγράψει πάρα πολύ καλά. Αυτός είναι ο σκοπός. Και οι τρεις μας είμαστε στην Ελλάδα, στην αγορά της Ελλάδας, ώστε να οδηγήσουμε τον πελάτη με αυτά τα 4 βήματα. Δεν λέμε ναι έτσι σε οποιοδήποτε κομμάτι. Πρέπει να αναλυθεί, να δούμε τις απαιτήσεις του κάθε πελάτη, να δούμε αν το application κάνει για το additive, να βρούμε μαζί μια κοινή στρατηγική ώστε να
εκτυπώσουμε κάποια κομμάτια, να αρχίσουμε να βλέπουμε τα ωφέλη στην παραγωγή, τα κόστη της παραγωγής και της εκτύπωσης και προφανώς μετά είμαστε εδώ για να συζητήσουμε και μια πιο μακροχρόνια στρατηγική, ώστε η τεχνολογία αυτή να μπει πλέον σαν μέρος της παραγωγής και στις εταιρείες στην Ελλάδα. Ξέρουμε ότι στην Ελλάδα όλοι πλέον κοιτούν το additive, όλοι ψάχνουν να κάνουν κομμάτια και να βρουν πώς θα τους είναι ωφέλιμη αυτή η τεχνολογία, αλλά εσωτερικά σε κάθε εταιρεία ακόμα το additive αντιμετωπίζεται σαν κάτι πολύ εξωτικό, ας πούμε. Είμαστε εδώ για να το φέρουμε στη γη και να σας δείξουμε ότι τα applications αυτά τα έχουμε κάνει σαν πρίμα και πλέον υπάρχει ο δρόμος στην Ελλάδα και μέσω της μεταφοράς της τεχνογνωσίας και μέσω των κομματιών να γίνει πιο προσιτό και σε εσάς. Αυτά από μένα. Γιάννη, θα κάνω άλλη μια μικρή παρέμβαση πριν πάμε στην παρουσίαση του ποιοι είμαστε και τι κάνουμε και πώς θα μπορούσαμε να έρθουμε σε επαφή και να πάμε σε επόμενα βήματα με το κοινό μας. Και αυτό έχει να κάνει με το ποια θεωρεί το κοινό μας σήμερα τη μεγαλύτερη πρόκληση όσον αφορά τη χρήση additive manufacturing στον οργανισμό τους. Τι εννοώ με αυτό? Μιλήσαμε προηγουμένως για κόστος, μιλήσαμε για έλλειψη εκπαίδευσης και τεχνικής παιδείας σε κάποιο βαθμό, μιλήσαμε για κανονισμούς, μιλήσαμε για το πώς μπορεί να ενσωματωθεί το additive στην παραγωγή τους, μιλήσαμε για τεχνικές δυσκολίες κτλ. Θα ήθελα να ακούσω την άποψη του κοινού πάρα πολύ πάνω σε αυτό. Οπότε, το πόλ είναι στις οθόνες σας και θα είναι στις οθόνες σας για τα επόμενα δευτερόλεπτα. Να δούμε λίγο τι πιστεύει ο κόσμος για το συγκεκριμένο θέμα. Βλέπω ότι έρχονται απαντήσεις ακόμα, οπότε θα περιμένουμε για λίγα δευτερόλεπτα. Πολύ ωραία. Οι απαντήσεις μας λοιπόν στη συγκεκριμένη περίπτωση βλέπουμε βασικά στην πρώτη θέση ότι έχουμε μια ισοπαλία του κόστους και της έλλειψης τεχνικής εκπαίδευσης πάνω στο συγκεκριμένο αντικείμενο ή εμπειρίας πάνω στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Με τρίτο το πώς μπορεί να ενσωματωθεί με τις τεχνικές και τις κατεργασίες τις οποίες χρησιμοποιούμε ήδη και τέταρτο το τι γίνεται σε σχέση με κανονισμούς και σε σχέση με το πώς μπορείς να κάνεις certify αυτά τα προϊόντα. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αποτέλεσμα. Είμαι σίγουρος ότι αν κάναμε το ίδιο poll πριν από 3-4 χρόνια, το κόστος θα ήταν by far το νούμερο 1 και η αλήθεια είναι ότι αντικατοπτρίζει και τις δικές μας και τη δική μας κατανόηση πάνω στο θέμα. Υπό την έννοια του ότι το κόστος τα τελευταία χρόνια έχει συμπιεστεί δραματικά και τα υλικά και οι μηχανές και η τεχνολογία πλέον είναι πολύ πιο προσιτή. Αυτό το οποίο βλέπουμε όμως να υπάρχει πάρα πολύ είναι αυτό το κενό στις τεχνικές δεξιότητες. Και είπαμε προηγουμένως ότι από τη στιγμή που υπάρχουν τεχνικές δεξιότητες, το κόστος μπορεί να συμπιεστεί ακόμα περισσότερο. Όχι το κόστος μιας μηχανής ενδεχομένως, αλλά το κόστος σαν ένα κομμάτι το οποίο σε πολύ μεγάλο βαθμό έχει να κάνει με το πώς κάποιος αντιλαμβάνεται και αντιμετωπίζει μια συγκεκριμένη τεχνολογία. Οπότε πολύ, πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Ας περάσουμε στο τελευταίο κομμάτι της παρουσίασης, το οποίο έχει να κάνει λίγο με την παρουσίαση των οργανισμών και μιας και μιλάω, μπορώ να ξεκινήσω από τη δική μας πλευρά, από το Εργαστήριο Συστημάτων Παραγωγής και Αυτοματισμού, η LMS. Το εργαστήριο βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Ο κύριος σκοπός μας είναι η έρευνα γύρω από τεχνολογικά πεδία εχμής. Συνεργαζόμαστε επί χρόνια τόσο με την ελληνική όσο και με την ευρωπαϊκή βιομηχανία και έχουμε εμπλακεί σε αρκετά ερευνητικά προγράμματα, κατά κύριο λόγο χρηματοδοτούμενα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και από βιομηχανικούς εταίρους.
Έχουμε συμμετάσχει σε πάνω από 210 ανταγωνιστικά ερευνητικά προγράμματα μέχρι τώρα, έχοντας συντονίσει πάνω από 50 από αυτά. Και στο ακαδημαϊκό κομμάτι έχουμε διοργανώσει πάνω από 15 διεθνή συνέδρια, ενώ έχουμε δημοσιεύσει πάνω από 1.000 άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά και συνέδρια. Από την πλευρά των θεματικών περιοχών, είμαστε οργανωμένοι γύρω από 3 θεματικές περιοχές. Τη θεματική περιοχή των κατεργασιών και διαργασιών παραγωγής, το οποίο είναι και το δικό μου θεματικό πεδίο. Τη θεματική περιοχή, η οποία έχει να κάνει με αυτοματισμούς, ρομπότ και εικονική πραγματικότητα στην παραγωγή, καθώς και την θεματική περιοχή των συστημάτων παραγωγής. Αυτά από τη δική μου πλευρά. Κάποια ενδεικτικά έργα τα οποία έχουμε τρέξει γύρω από additive. Δεν θέλω να σας κουράσω, δεδομένου ότι ήδη έχουμε ξεφύγει λίγο από τον χρόνο, οπότε μπορούμε να περάσουμε στον επόμενο συνομιλητή. Ωραία, χαίρετε ξανά από μένα. Θα είμαι πολύ σύντομος. 2 λόγια για το Teaching Factory Competence Center, το οποίο δημιουργήθηκε από το LMS με σκοπό να συνδυάσει τα πλεονεκτήματα ενός πανεπιστημίου και ενός εκπαιδευτικού οργανισμού με την βιομηχανία. Να παντρέψει δηλαδή την δυνατότητα που έχουν οι φοιτητές, οι μεταπτυχιακοί και οι διδακτορικοί, όσον αφορά τις δεξιότητες και τις ικανότητες που έχουν στο σχεδιασμό, στην προσομοίωση και σαν μηχανική, με τα πραγματικά προβλήματα που έχει η βιομηχανία. Φέρνοντας λοιπόν η βιομηχανία ένα πρόβλημα που θέλει να λυθεί, από τη μεριά του το Teaching Factory θα δώσει τη δυνατότητα στη βιομηχανία να πάρει μια λύση, χρησιμοποιώντας καινοτόμα εργαλεία και με υψηλού επίπεδου δεξιότητες, και θα δώσει και από τη μεριά του Teaching Factory το όφελος είναι ότι τα άτομα που είναι στο research και στην εκπαίδευση και ίσως και φοιτητές να έρθουν σε επαφή με πραγματικά προβλήματα και να αρχίσουν να καταλαβαίνουν και να χρησιμοποιούν αυτά που μαθαίνουν και πάνω στα οποία εκπαιδεύονται. Το Teaching Factory έχει βιομηχανικούς εταίρους στην Ελλάδα, αλλά θέλει να επεκταθεί και περαιτέρω, όπως βλέπετε. Προχωρώντας, υπάρχουν αυτή τη στιγμή 3 τομείς στους οποίους υπάρχει εξειδίκευση, που έχει να κάνει με digitalization και βιομηχανικό αυτοματισμό, με μη συμβατικές κατεργασίες, μία εκ των οποίων είναι και το additive manufacturing, με augmented reality και virtual reality και sensors. Μπορείτε να βρείτε περισσότερα πράγματα στην ιστοσελίδα του Teaching Factory. 2 λόγια λοιπόν για τα services που αυτή τη στιγμή υπάρχουν για το additive manufacturing. Είναι σε πολλά επίπεδα. Έχουν να κάνουν, όπως είπε και ο Χάρης, με τεχνικά services, δηλαδή να φτιαχτεί ένα καινούριο σχέδιο, να βελτιστοποιηθεί ένα κομμάτι για additive manufacturing, να γίνει ένα πρωτότυπο και άλλα, να βελτιστοποιηθεί μια διεργασία, κάποιος που έχει ήδη μια μηχανή additive, προκειμένου να βελτιστοποιήσει τις παραμέτρους της για να αυξήσει την ποιότητα. Έχουν να κάνουν με training, όσον αφορά θεωρητικά κομμάτια του additive, πώς να γίνει καλύτερος σχεδιαστής, πώς να γίνει καλύτερος στην προσομοίωση, πώς να κάνει cost modeling, πώς να φτιάξει ένα προϊόν, ποια είναι τα στάδια παραγωγής μέσω additive, από το σχεδιασμό ή τον επανασχεδιασμό μέχρι το τελικό προϊόν συμπεριλαμβανομένους και της μεταεπεξεργασίας. Υπάρχει το operational training, που έχει να κάνει με πιο πρακτικό training, ποια είναι τα βήματα που λειτουργεί μια μηχανή, πώς να τη χειριστεί, πώς να χειριστεί τη σκόνη της, ποια είναι τα πρότυπα που πρέπει να εφαρμόζονται για ασφάλεια κτλ. Και έχουν να κάνουν και με κομμάτια που είναι πιο business oriented. Δηλαδή, cost analysis, ποια κομμάτι, όπως είπε και ο Γιάννης, είναι συμφέρον για additive, γιατί δεν είναι όλα τα κομμάτια, όπως είδαμε, και όλες οι εφαρμογές δεν ενδείκνυται για να φέρουν ένα αποτέλεσμα που θα έχει χαμηλό κόστος και μεγάλο functionality, και πώς θα γίνει ένα investment. Και για να κλείσω και να πω και 2 λόγια για το IMQS, το οποίο αναφέρθηκε και ο Χάρης, το International Additive Manufacturing Qualification System,
το οποίο αναπτύχθηκε στο έργο SAM, που μέρος του ήταν και το LMS. Το IMQS είναι πιστοποιημένο, αναγνωρισμένο και μπορεί να δώσει μια πιστοποίηση σε κάποιον μηχανικό σχεδιαστή ή συντονιστή, αν μιλάμε για το υψηλό επίπεδο της πιστοποίησης υψηλού επίπεδου και οποιοδήποτε επίπεδο εννοώ προηγούμενης μόρφωσης, μπορεί να δώσει σε έναν χειριστή μηχανών ή σε κάποιον που επιβλέπει την παραγωγή. Υπάρχουν 11 διαφορετικά job profiles στο IMQS και αποτελούνται από μικρά modules, από μικρά κομμάτια, τα οποία όταν κάποιος έχει κάνει ένα module και θέλει να κάνει και μια άλλη πιστοποίηση, δεν είναι ανάγκη να το ξαναπάρει. Αυτό δίνει τη δυνατότητα να είναι εύκολο και στην παρακολούθηση και στο να πάρει περισσότερα από μία πιστοποίηση κάποιος. Το IMQS είναι πιστοποιημένο και η WF, η European Welding Federation, είναι αυτή η οποία κάνει το management και σύντομα θα είναι διαθέσιμο στο Teaching Factory Competence Center για όποιον θέλει να το μάθει, είτε είναι ιδιώτης, είτε είναι μηχανικός σε μια εταιρεία, οπότε μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας γι' αυτό. Γιάννη, σου δίνω το λόγο. Ναι, δεν θα σας απασχολήσω πολύ. Μόνο να πω ότι η Prima Additive δράζεται στο Τωρίνο, στην Ιταλία. Είναι κομμάτι ενός μεγαλύτερου group που λέγεται Prima Industrie και το group αυτό κατασκευάζει μηχανές laser από πάνω από 40 χρόνια. Από το 2018 η Prima Additive γεννήθηκε και έχει μπει στην αγορά των μηχανών Additive, κάνοντας συγκεκριμένα στο powder bed και στο direct deposition όπως είδαμε. Να πάω κατευθείαν Παναγή στο τελευταίο slide της παρουσίασης, για να πω μόνο ότι τα προϊόντα έχουν μια ευρεία γάμα προϊόντων, από powder bed μηχανές που βλέπουμε αριστερά, από τις πιο μικρές που είναι 150 διάμετρος επί 160 το ύψος, στις πιο μεσαίες και στις μεγαλύτερες που μπορούν να φτάσουν 1 μέτρο σε ύψος για κομμάτια μεγάλα. Δεξιά είναι οι μηχανές direct deposition, οι οποίες χωρίζονται στις καρτεσιανές και σε αυτές που χρησιμοποιούν ρομπότ. Μπορείτε να δείτε περισσότερες λεπτομέρειες ή να αναλύσουμε τα application σας στην Ελλάδα μέσω της GE Supplies, η οποία είναι ο εκπρόσωπος μας, ο εμπορικός εκπρόσωπος στην Ελλάδα, και με τον οποίο συνεργαζόμαστε σε αυτά τα θέματα. Οπότε, ψάξτε μας, ζητήστε αν θέλετε κάποια application να τα δούμε μαζί ή να ξεκινήσουμε να συζητάμε για το additive και προφανώς και με το Teaching Factory, ώστε να μεταδώσουμε το know-how και να γίνουν κάποια training αν αυτά χρειαστούν. Οπότε, οποιοδήποτε request έρχεται, μεταξύ των τριών, με τα κατάλληλα competencies που έχουμε, θα το μοιράσουμε και θα υλοποιηθεί. Οπότε να δώσω το λόγο στον κύριο Πάνο Γούνα από την GE Supplies να μας πει 2 λόγια και να κλείσουμε. Πέρα και από μένα, επί τροχάδεν, γιατί το έχουμε καθυστερήσει. Η GE Supplies, μεταξύ άλλων, δραστηριοποιείται σε παροχή προϊόντων και αναλωσίμων και βιομηχανικό εξοπλισμό. Με αυτή τη συνεργασία, όπως και όλες οι συνεργασίες, μπορούμε να δώσουμε μια ολιστική λύση στον κλάδο, παρέχοντας τεχνική υποστήριξη, εκπαίδευση και πιστεύω ότι όλο αυτό και οι τρεις μας, δηλαδή μια εταιρεία που έχει πολύ πλήρη χώρο, μαζί με το Κέντρο Ικανότητων και το LMS, μπορούμε να προσφέρουμε αυτή την υποστήριξη. Αυτό που ζητάμε στην ουσία είναι τις ανάγκες σας. Εμείς θα εξετάσουμε, όπως είπαμε και είπαν και οι πολλοί προηγούμενοι, δεν είναι όλα κομμάτια για το θέμα είναι να υπάρχει ένα όφελος από αυτή τη χρήση αυτής της υπηρεσίας και για να μπορέσουμε να δείτε κι εσείς πρακτικά δεδομένα κατά πόσο σας συμφέρει κοστολογικά να επενδύσετε είτε μέσω υπηρεσιών είτε στην αγορά μελλοντικά μιας τέτοιας μηχανής. Δεν θέλω να πω κάτι περισσότερο, γιατί νομίζω ότι αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις θα ήταν το όφελο να τις ακούσουμε. Ευχαριστώ.
Βλέπω μια ερώτηση εδώ που έχει έρθει από το κοινό που αφορά τις διαστάσεις των μηχανών. Κατά πόσο δηλαδή αυτές μπορούν να φτιάξουν κάποιο αρκετά μεγάλο κομμάτι. Νομίζω ότι ο κατάλληλος για να απαντήσει σε αυτό είναι ο Γιάννης. Γιάννη, μπορείς να πεις μερικά πράγματα πάνω στο θέμα? Ναι. Λοιπόν, όσον αφορά τις δύο διεργασίες που έχουμε δει, όσον αφορά το powderbed, υπάρχουν τρεις διαβαθμίσεις, τρεις μηχανές, οι οποίες οι μικρότεροι ξεκινάνε από ένα working volume που αφορά 150 χιλιοστά διάμετρο με 160 χιλιοστά ύψος. Μετά υπάρχουν οι μεσαίες, μεσαίων διαστάσεων μηχανές, οι οποίες έχουν 300 χιλιοστά επί 300 χιλιοστά επί 450 χιλιοστά ύψους. Και οι πιο μεγάλες, προφανώς μιλάμε για 450 επί 450 επί 600 ή 1 μέτρο μπορούν να φτάσει το ύψος σε customized περιπτώσεις. Όσον αφορά το direct deposition, οι μηχανές είναι πολύ πιο μεγάλες. Χρησιμοποιούμε πλατφόρμες καρτεσιανών μηχανών που χρησιμοποιούνταν για cutting και για drilling από το group μας και οι διαστάσεις μπορούν να κυμαθούν από 1 μέτρο επί 800 χιλιοστά μέχρι 4 μέτρα επί 2 μέτρα επί 1,5 μέτρο ύψους, ώστε να ικανοποιήσουν και την επιδιόρθωση μεγάλων κομματιών που υπερβαίνουν το μισό ή το 1 μέτρο. Νομίζω έρχεται άλλη μια ερώτηση. Θα περιμένουμε λίγο να την ολοκληρώσουν και εάν όχι, λοιπόν, σας διαβάζω την ερώτηση. Αν υπάρχουν κάποιο είδους πλεονεκτήματα για indirect παραγωγή, όπως παραδείγματος χάριν jigs, και αν αυτά θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν ή να αξιοποιηθούν με κάποιο τρόπο μέσω του additive. Να σας πω εγώ 2 λόγια πάνω στο θέμα και αν θέλει συμπληρώνει και κάτι ο Γιάννης ύστερα. Όπως είπαμε, αν θέλουμε να φτιάξουμε ένα κομμάτι με additive, αν γίνει σωστός επανασχεδιασμός, μπορούμε να γλιτώσουμε πολλά κομμάτια και να τα κάνουμε ένα μεγάλο assembly, το οποίο θα είναι μονοκόμματο. Επίσης, δεν χρειάζονται, όταν μιλάμε για ένα τελικό προϊόν additive, κανενός είδους jigs πάνω στη μηχανή, καθώς η ίδια μπορεί να χειριστεί πολλών βαθμών ελευθερίας πολυπλοκότητα, αν το αντιστοιχίσουμε με μια CNC φρέζα, ας πούμε. Τώρα, αν μιλάμε για να χρησιμοποιήσουμε το additive για να φτιάξουμε κάποια jigs που θα τα βάλουμε για να κάνουμε μια παραγωγή, ας πούμε, να δέσουμε κάτι σε μια φρέζα ή σε κάποια άλλη διεργασία, ναι, με το additive αυτό μπορεί να γίνει εύκολο, γιατί θα φτιάξουμε ακριβώς το jig που θέλουμε, που θα έχει ακριβώς τις μηχανικές ιδιότητες για να μπορέσει να υποστηρίξει τη συγκεκριμένη διεργασία, να μην έχει πατέντες και πολυπλοκότητες, να φτιαχτεί ακριβώς, να πιάσει ακριβώς, να δέσει ακριβώς και εύκολα να αφαιρεθεί. Προκειμένου να κάνουμε μια βοήθεια σε μια παραγωγή που μπορεί δηλαδή να μπει και το additive έτσι, σαν υποστηρικτικό στοιχείο μιας κλασικής παραγωγικής διαδικασίας. Αυτό μπορεί κάποιος, δεν είναι ανάγκη να αγοράσει μια μηχανή additive για να φτιάξει ένα jig, ας πούμε. Μπορεί να ζητήσει να πάρει ένα πρωτότυπο, να ζητήσει είτε από το Teaching Factor να τον βοηθήσει να το σχεδιάσει, είτε να ζητήσει σε εμάς δηλαδή και τους τρεις, και θα βρούμε τον τρόπο με τον οποίο αυτό θα γίνει σαν service, προκειμένου αυτό να το πάρουν στα χέρια τους. Γιάννη, θέλεις να προσθέσεις κάτι σε αυτήν την ερώτηση? Όχι, συμφωνώ απόλυτα. Μόνο να πω ότι αν θα πρέπει να δημιουργηθεί, όπως είπε ο Παναής, δεν χρειάζονται jigs στις διεργασίες του additive. Ακόμα και για το direct energy deposition, όπου μιλάμε για καρτεσιανές μηχανές που μοιάζουν στις φρέζες,
υπάρχει αρκετή αυτονομία με 5 συν 2 άξονες, οι οποίοι μπορούν να γίνουν interpolate ώστε να δημιουργήσουν γεωμετρία. Οπότε δεν χρειάζονται jig στη διαδικασία του additive όσον αφορά το πρώτο σκέλος. Το δεύτερο, σύμφωνο απόλυτα. Αυτά. Πολύ ωραία. Δεν βλέπω εγώ κάποια άλλη ερώτηση εδώ. Οπότε νομίζω πως έχουμε περάσει και αρκετά την ώρα μας. Αλλά ήταν πολλά αυτά τα οποία θέλαμε να σας πούμε και έχουμε και πολλά ακόμα να σας πούμε, και αν έχετε κάποιο παραπάνω ενδιαφέρον να επικοινωνήσετε μαζί μας, μπορείτε να βρείτε τα στοιχεία μας στη δημοσίευση που είδατε και στα site των οργανισμών μας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ εκ μέρους του Teaching Factory Competence Center Κέντρου Ικανοτήτων για τον χρόνο σας σήμερα, αλλά και εκ μέρους του LMS, γιατί δυστυχώς ο συνάδελφος Χάρης Μπίκας έπρεπε να φύγει γιατί είχε κάποια άλλη επαγγελματική υποχρέωση. Γιάννη, δίνω το λόγο σε σένα και στον κύριο Γούνα, προκειμένου να χαιρετήσετε και εσείς το κοινό μας. Ευχαριστούμε και από τη μεριά μας. Οπότε ελπίζουμε να είμαστε σε επαφή και μετά από αυτό το webinar. Σε κάθε περίπτωση είμαστε στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω. Καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστούμε. Γεια χαρά. Γεια σας.